Σήμερα θα πάμε συνέντευξη από τον Απόστολο Βαλτά, πρόεδρο του Φαρμακευτικού Συλλόγου Ρουλέσκου και του Πανελληνίου Φαρμακευτικού Συλλόγου. Κύριε Βαλτά, δεν είναι τυχαίο ότι ένας άνθρωπος κατάφερε να αναρριχθεί και να γίνει πρόεδρος σε έναν σύλλογο, ο οποίος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Θα θέλαμε να μας πείτε, σε ό,τι έχει να κάνει με την πανδημία, ποια είναι η δική σας εκτίμηση για την πορεία αυτής? Θα σας πω ότι η πανδημία εξελίσσεται μέσα στα πλαίσια όλων των μεγάλων πανδημιών που έχουν εμφανιστεί κατά καιρούς στην ιστορία αυτού του κόσμου. Και η μετεξέλιξη της ισπανικής γρίπης και άλλων πανδημιών είχαν μια εξέλιξη όπου υπήρχε μια κορύφωση και μην ξεχνάτε ότι τα μέτρα τότε δεν υπήρχαν, δεν υπήρχε η ενημέρωση, δεν υπήρχε οι επιστήμονες που μπορούσαν να λύσουν προβλήματα, διότι αν πραγματικά βρισκόμαστε πριν 200 χρόνια ή 100 χρόνια θα θρυνούσαμε πάρα πολλά εκατομμύρια κόσμο. Διότι ήταν πολύ επιθετικός ο κορονοϊός και πραγματικά δημιούργησε προβλήματα. Στην αρχή πηγαίναν στα τυφλά οι επιστήμονες. Δεν είχαν εμβόλιο, δεν είχαν θεραπείες. Σταδιακά και με το γεγονός ότι όλη η επιστημονική κοινότητα όλου του κόσμου έπεσε πάνω εκεί, δαπανήθησαν δισεκατομμύρια δολάρια. Γι' αυτό και για πρώτη φορά είδατε ερευνητικά γραφεία ή πανεπιστήμια που είχαν ερευνητικά τμήματα να συνεργάζονται σε ένα παγκόσμιο ιστό για να μπορούσαν και να βρουν φάρμακα, να παράγουν φάρμακα, αλλά ταυτόχρονα και να εμφανιστούν τα πρώτα εμβόλια. Ήταν κάτι πρωτόγνωρο, δεν το περίμενε κανείς όταν εμφανίστηκε πριν 2 χρόνια το αρχές του χρόνου στην Κίνα. Θεωρώ ότι η μετεξέλιξη στη μετάλλαξη όμικρον που έχει πολύ πιο ήπια συμπτώματα θα οδηγήσει στο να επιτύχουμε την ανοσία της αγέλειας. Βλέπετε ότι και εμείς το βιώνουμε καθημερινά μέσω του rapid test που κάνουμε, ότι νοσούν και αυτοί που δεν έχουν εμβολιαστεί, αλλά νοσούν αυτοί που ακόμα και έχουν κάνει και την τρίτη δόση. Ο κόσμος πέτυχε το σύστημα της ειχνηλάτησης μέσω των self-test. Γι' αυτό το πράγμα η κυβέρνηση τα πήγε πολύ καλά, υπό την έννοια ότι επέμενε στην ειχνηλάτηση μέσω της προσωπικής ευθύνης του πολίτη. Στην αρχή ο κόσμος δεν το φοβόταν, δεν ενδιαφερόταν, όμως αυτό φάνηκε. Και φάνηκε πώς, διότι εμείς βλέπαμε και βλέπουμε ότι τα περισσότερα self-test επιβεβαιώνεται από το rapid και ξανά αυτό το rapid επιβεβαιώνεται από ένα μοριακό. Πράγμα το οποίο ξεκίνησε μεν για τους εργαζόμενους και για τα παιδιά, συνεχίσει για τα παιδιά. Αν είδατε όμως ότι τέλος του προηγούμενου χρόνου, όταν δόθηκαν σε όλο τον κόσμο, το χρησιμοποίησε ο κόσμος και το πίστεψε. Και είδαμε και πολύ κόσμο που φαινομενικά δεν νοσούσε να νοσεί και να είναι και δότης ή να μεταδίδει την νόσο στον διπλανό του, στον παππού του κτλ. Τώρα, αστοχίες πολλές και λόγω απειρίας, αλλά και του γεγονότος ότι εγώ πιστεύω ότι δεν έγινε σωστή προσέγγιση του κόσμου. Δηλαδή ο κόσμος πιο πολύ φοβήθηκε όταν βγαίναν οι ειδικοί και μιλάγαν για τις παρενέργειες. Ήταν λάθος αυτό. Οι παρενέργειες, τα εμβόλια πάντα υπήρχαν. Το θέμα είναι ότι πώς προτάσεις και δείχνεις τον κόσμο αν αυτό που δίνεις, το εμβόλιο, είναι 1 εκατομμύριο φορές καλύτερο από το να μην εμβολιαστεί. Πιστεύω όμως ότι αν πάνε καλά τα πράγματα και αν δεν έχουμε άλλη μετάλλαξη, και αυτό που οφείλεται στο γεγονός ότι θα πρέπει να δοθούν μεγάλη βαρύτητα στις χώρες του τρίτου κόσμου, όπου εκεί ο εμβολιασμός δεν πάει καλά λόγω έλλειψης, λόγω οικονομικής ανέχειας. Αν λοιπόν δεν εμβολιαστούν όλοι αυτοί, μπορεί να ξεμφανιστεί μια άλλη μετάλλαξη που μπορεί να μην είναι η όμικρον που αυτά που εμφανιζόντουσαν και που εκδηλωνόταν με ήπια συμπτώματα. Σίγουρα θέλει δουλειά και θεωρώ ότι μόνο εξειδικευμένοι επιστήμονες που μιλάνε κατανοητά τον κόσμο μπορεί να πείσουν. Καταρχάς θα ήθελα να πω ότι εμείς έχουμε αποδείξει ότι ο ρόλος μας στην πανδημία ήταν καταλυτικός. Δηλαδή αν δεν υπήρχαν τα φαρμακεία θα κατέρευε το σύστημα. Και γιατί αυτό? Διότι στην αρχή της πανδημίας πριν 2 χρόνια η μόνη που ήταν ανοιχτή ήταν τα φαρμακεία. Όχι ότι το σύστημα υγείας δεν λειτουργούσε, αλλά είχε πέσει σε μια άλλη βαρύτητα. Οι γιατροί φύγαν από τα αγροτικά, πήγαν στα κέντρα υγείας. Φύγαν από τα κέντρα υγείας, πήγαν στα νοσοκομεία για να στηρίξουν τις δομές COVID. Με αποτέλεσμα η φαρμακοποίηση από απομονωμένα χωριά, ακόμη και το φαρμακοποιείο της γειτονιάς, στήριζε αυτή τη στιγμή το πρόβλημα που έπρεπε
να συνεχίσουμε να παρέχουμε υπηρεσίες υγείας στον κόσμο. Αυτό λοιπόν τον παρήχαν τα φαρμακεία. Και τον παρήχαν ανοιχτά 24-24, ποτέ δεν κλείσαν τα φαρμακεία. Τα φαρμακεία είχαν εκτεθεί ήδη με τον πληθυσμό που νοσούσε. Εμείς καταφέραμε και κλείσαμε ραντεβού για τόσα εκατομμύρια κόσμο, και αυτό φαίνεται από τα νούμερα των φαρμακοποιών ή το ραντεβού που γίναμε μέσα από τα φαρμακεία. Το 70% έχει γίνει από τα φαρμακεία. Και μετά μας ζητήσανε κάτι το οποίο ήταν πρωτάκουστο. Να δώσουμε τα σελφ κάτω από όλες τις συνθήκες της πανδημίας. Αντιμετωπίστηκαμε και εκεί. Και μέσα στο καλοκαίρι μας ζητήσαν να σώσουμε τον τουρισμό της χώρας. Γιατί? Γιατί υπήρχαν απομονωμένα νησιά με τουρισμό, με τουριστικές μονάδες που είχαν επενδύσει άνθρωποι και δεν ερχόταν ο Άγγλος, ο Γερμανός, ο Ισπανός ή ο Πορτογάλος, γιατί έπρεπε να κάνει rapid test για να φύγει με το τσάρτερ πίσω στη χώρα του. Ποιος ήταν αυτός που θα το κάνει το rapid? Το φαρμακείο. Το φαρμακείο λοιπόν πάλι ανταποκρίθηκε ή ανταποκρίθηκε ακόμα σε μια Σαντορίνη, όπου εκεί τα δυο μικροβιολογικά δεν επαρκούσαν. Η ουρά ήταν ένα χιλιόμετρο πριν τα φαρμακεία να λάβουν το εγχείρημα. Και καταλαβαίνετε, ένας τουρίστας ο οποίος ήρθε για να περάσει διακοπές, αν πέρναγε μία ή δύο μέρες στο να κάνει το rapid για να φύγει, θεωρώ ότι μόνο κακά θα φερόταν ή όταν πήγαινε στη χώρα, τι θα έλεγε για την Ελλάδα. Ότι έχασε δύο μέρες από τις διακοπές του γιατί δεν υπήρχαν οργανωμένες δομές. Και μετά μας ζητήσαν το αυτονόητο. Να προχωρήσουμε και να κάνουμε rapid σε όλο τον κόσμο. Και πότε? Το Σαββάτο, την Κυριακή, που τα μικροβιολογικά ήταν κλειστά. Και φυσικά μετά μας ζητήθηκε να κάνουμε μαζικά rapid test σε όλο τον πληθυσμό. Και καταλαβαίνετε ότι για την κυβέρνηση ήταν η λύση του προβλήματος στα φαρμακεία για πολλούς λόγους. Πρώτον, δεν μπορούσαν να αντέξουν τα μικροβιολογικά εργαστήρια. Γιατί? Γιατί δεν μπορούσε να γίνει τέτοιος συνωστισμός κόσμου στα μικροβιολογικά. Πέρα από εκεί, Σαββάτα, Κυριακές, διανυκτερεύσεις, ήθελε κάποιος να μπει στο νοσοκομείο εκτάκτως γιατί είναι συνοδός. Το φαρμακείο ήταν δίπλα και πραγματικά έλυσε την κατάσταση. Αλλά και εμείς ανταποκριθήκαμε υπεύθυνα για να αποδείξει αυτό το δίκτυο στην κυβέρνηση ότι μπορεί να πετύχει ό,τι τη ζητήθηκε μέχρι τώρα. Πέρα του γεγονότος ότι ό,τι έγινε στην πανδημία, όπου εμείς συνεχίσαμε να κάνουμε τη δουλειά μας σαν φαρμακοποιοί. Λοιπόν, παρήχαμε υπηρεσίες υγείας, ακολουθώντας όμως αυτό που ήταν δεδομένο στην υπόλοιπη Ευρώπη, στις περισσότερες χώρες. Για το θέμα του εμβολίου του κορονοϊού, αν θα γίνει στα φαρμακεία ή όχι. Ήδη 7 χώρες, 7 κυβερνήσεις ζητήσανε να ξεκινήσουν τα εμβόλια και ήδη έχουν ξεκινήσει. Έχουν ξεκινήσει στην Ιταλία, έχει ξεκινήσει στην Ισπανία, ξεκινάει τώρα στη Γερμανία, στην Ελβετία, στην Πολωνία, στην Αγγλία εδώ και μήνες. Και συνεχώς αρχίζει μια συνεργασία των κυβερνήσεων με τους τοπικούς φαρμακευτικούς συλλόγους, ενώ τους συλλόγους των χωρών, για μια συμφωνία συνεργασίας για να αναλάβουν να κάνουν υπεύθυνα, σοβαρά και με την επιστημονικότητα που διακατέχει τους φαρμακοποιούς, εμείς τα εμβόλια. Τα αποτελέσματα είναι τρομερά. Δηλαδή εκεί που εμβολίαζε το κράτος 5 την ημέρα, λέμε, τώρα εμβολιάζει 100. Και ξέρετε γιατί? Γιατί αυτό το δίκτυο, το οποίο έχει 10.000 φαρμακείες όλη την Ελλάδα και είναι παντού, πρώτον δεν μετακινείται ο παππούλης ή ο πολίτης. Δεύτερον, υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης του φαρμακοποιού που δεν τη βρίσκεις σε άλλους επιστήμονες υγείας. Όχι ότι δεν υπάρχει σχέση εμπιστοσύνης με τους γιατρούς, αλλά τα στατιστικά λένε ότι το 95% του κόσμου θεωρεί ότι η πρώτη εμπιστοσύνη την έχει στο φαρμακοποιό, ότι έχει διαπροσωπική σχέση. Θεωρώ ότι ναι, θα μας ζητήσουν και σε εμάς κάποια στιγμή. Σε ό,τι έχει να κάνει με την κάλυψη της Λέσβου από φαρμακεία, τι εικόνα παρουσιάζει σήμερα? Έχουμε την αναλογία που είναι ρεκόρ για όλη την Ευρώπη. Δηλαδή πάρα πολλά φαρμακεία, με αντιστοιχεία έναν στους 800 κατοίκους, όταν στη Φιλανδία είναι ένας στους 15.000. Αυτά όμως στηρίζουν τον Έλληνα πολίτη και τον πληθυσμό που γεράσκει. Αυτή η διασπορά που υπάρχει, που κάποτε επί μνημονιακών χρόνων λιδωρήθηκαν οι φαρμακοποιοί, τώρα αναγνωρίζουν και λένε ναι, τα 10.000 σημεία για μας είναι 10.000 κέντρα υγειονομικά, δηλαδή παροχής υπηρεσιών υγείας και συμβουλευτικής. Και εκεί υπάρχει μια δέσμευση του Πρωθυπουργού της Ελλάδος πριν αναλάβει τον κυβερνητικό θόκο να κυβερνήσει την Ελλάδα, ότι έχει δεσμευτεί ότι
τα φαρμακεία που είναι αποδειγμένα σε απομονωμένες περιοχές. Άρα λοιπόν τα φαρμακεία πρέπει να επιχορηγηθούν και υπάρχει δέσμη της κυβέρνησης για να παραμείνουν εκεί που είναι. Να κλείσουμε το κεφάλαιο πανδημία και να περάσουμε σε ένα άλλο κεφάλαιο που αφορά τον τόπο μας και έχει να κάνει με το μεταναστευτικό. Ποια είναι η δική σας θέση, κύριε Βαλτά, σε αυτό το θέμα? Στο αν θέλουμε τους μετανάστες ή όχι. Στο πώς θα πρέπει να γίνει η σωστή διαχείριση ενδεχομένως. Γιατί είναι ένα πρόβλημα που έχει αντίκτυπο στο νησί και στην οικονομία του. Ακούστε, η θέση μου ήταν πάντα ξεκάθαρη. Και γι' αυτό μερικές φορές δεν έχω στοιχοποιηθεί ακριβώς, αλλά έχω ακούσει διάφορα. Η μεγαλύτερη καταστροφή του νησιού και από πλευράς νοοτροπίας ήταν η ζημιά που έγινε από το μεταναστευτικό. Όπου εκεί εμείς όλοι φταίμε που δεν αντιδράσαμε το γενέστε όταν σε άλλες περιοχές δεν επιτρέψανε να γίνει κέντρο συλλογής μεταναστών. Εμείς είμαστε ενεκτικοί, δεν ξέρω τι ήταν αυτή τη στιγμή, όμως πληρώσαμε ένα μάρμαρο και ένα πραγματικά μια κατάσταση από την οποία θα μας ακολουθάει τουλάχιστον για μια δεκαετία. Δεύτερον, γίναν τακτικισμοί που ίσως τότε δεν έκαναν κουμάντο οι Έλληνες κυβερνήτες, αλλά κάναν μάλλον οι μη κυβερνητικές οργανώσεις. Διαφωνώ ριζικά με το γεγονός ότι εμφανίστηκαν εκεί επώνυμοι ηθοποιοί και πολλοί άλλοι επώνυμοι για να συμπαρασταθούν και να αναδείξουν το πρόβλημα του νησιού ότι είναι μεταναστευτικό κέντρο. Τεράστιο λάθος. Εγώ που βρισκόμουν στην Ευρώπη, αυτό που μου λέγανε τα μόρια. Αυτό το μήνυμα περάσαμε τόσα χρόνια. Και αυτό το μήνυμα, μην νομίζετε ότι τόσο εύκολα, ή καρατεπές. Όταν όλες οι εικόνες είναι συγκεντρωμένες από πάνω με έναν ντρόν για τις σκηνές τις άσπρες, τις εκατοντάδες και τις χιλιάδες, τι μήνυμα θα περάσεις για ένα τουρίστα ο οποίος θέλει να έρθει και να πάει να μείνει στην Παναγιούδα? Όχι, είναι καταστροφικό. Καταστροφικό. Και όλοι έχουμε ευθύνη σε αυτό. Διότι κάποιοι από αυτή την υπόθεση ωφελήθηκαν και είδαν το πρόσχερο κέρδος και το πρόσχερο όφελος. Ούτε σκεφτήκαν ότι δεν ξαναπατήσαν τα τσάρτερ, ούτε σκεφτήκαν ότι την τελευταία φορά που ήρθαν Αμερικάνοι τουρίστες με ένα κουραζιερόπλιο περάσαν από εκατοντάδες και χιλιάδες μετανάστες. Εγώ κατανοώ για τους ανθρώπους αυτούς. Αλλά δεν κατανοώ και το γεγονός ότι κάποιοι που έχουν την ευθύνη, την καθαρά πολιτική ευθύνη, διότι τους επιτρέπανε να έρχονται στο νησί, διότι δεν λειτουργούσαν στο να εμποδίσουν από τη στιγμή κατά την οποία πρέπει να φυλάμε τα σύνορά μας. Αυτοί λοιπόν που τους καλούσαν ή τους λένε λιάζονται ή ξελιάζονται, δεν μπορεί να βγαίνουν αυτή τη στιγμή επίσημα στην κοινωνία της Μυτιλήνης και να μιλάνε ότι δεν είναι δυνατόν να πάμε να τους απομονώσουμε σε ένα χώρο για λόγους ψυχολογικούς. Δηλαδή, ας αποφασίσει τελικά αυτός ο άκρατος διεθνισμός και η νοοτροπία που οδηγεί τον τόπο μας. Θεωρώ όμως ότι απαιτεί στρατηγική, είναι θετικό το ότι λιγοστεύουν και είναι καλό ότι και εμείς σιγά σιγά κατανοούμε ότι δεν μπορούμε να επιβιώνουμε οικονομικά με την παρουσία των μεταναστών και των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Πρέπει να πατήσουμε στα πόδια μας η πολιτεία, που πρέπει να καταλάβει ότι αυτά τα τρία νησιά, η Χίος, η Σάμος και η Λέσβος, δέχτηκαν όλη τη βαρύτητα αυτής της διαδικασίας τόσα χρόνια, που θα μας ακολουθάει για πολλά χρόνια. Και λοιπόν και η περιφέρεια και ο Δήμος, αλλά κυρίως η κυβέρνηση, θα πρέπει να καταλάβει ότι τα κίνητα δεν είναι ένα απλό ΦΠΑ. Όχι. Θα πρέπει να υπάρχει σχέδιο δράσης, αν θέλει πραγματικά αυτός ο τόπος να έχει τον κόσμο του, τον ενεργό πληθυσμό του. Κύριε Βαλτά, μπορεί στο επίκεντρο του ενδιαφέροντός σας να είναι τα φαρμακεία. Ωστόσο, έχουμε δει ότι η δράση σας έχει πολλές φορές αντίκτυπο και σε πολιτικές αποφάσεις του τόπου μας. Εσείς την πολιτική την έχετε σκεφτεί, έχει περάσει από το μυαλό σας να ασχοληθείτε με αυτή, δεδομένου ότι, αν δεν κάνω λάθος, σας είχε γίνει πρόταση και στο παρελθόν? Σίγουρα αγαπάω τον νησί μου πάρα πολύ. Και πιστεύω ότι έχει το δικαίωμα να έχει μια άλλη τύχη. Χωρίς να θέλω να τη συζήτηση αυτή να σκεφτεί κάποιος ότι μέμφομαι κάποιος. Όλοι έχουν τη δυναμική τους, όλοι έχουν τη δημιουργικότητά τους και ότι όταν ξεκινάνε να κάνουν κάτι και να αναλαμβάνουν, το αναλαμβάνουν όχι για να κάτσουν σε μια καρέκλα, το αναλαμβάνουν για να δημιουργήσουν και να αφήσουν μια παρακαταθήκη για τους επόμενους. Εγώ έτσι θεωρώ ότι πρέπει να λειτουργεί κάποιος που είναι πολιτικό, γιατί και εμείς οι συνδικαλιστές πολιτικά όντα είμαστε.
Προς το παρόν δεν έχω σκεφτεί κάτι τέτοιο. Οπότε αφήστε εκεί να κάνουμε αυτά που ονειρευόμαστε για τους φαρμακοποιούς και για τη μετεκρέλυξη του κλάδου.